Πάμε. Είχα μπει στην αιματοθήκη για να... Συγγνώμη. Ηματιοθήκη. Είχα μπει στην αιματοθήκη. Πολύ ωραία αρχή. Έτσι το λένε, αλλά δεν είναι δυνατόν να λέω ξανά. Άμα στο πω τώρα το πω σωστά. Η ματιοθήκη. Ναι, ευχαριστώ. Ναι, το στήν με την με το στήν έχω ένα θέμα. Αχ, δεν γίνεται, δεν πάει, είναι λάθος. Εντάξει, θα το κάνω αλλιώς, θα κλέψω. Είχα μπει στην αιματοθήκη. Πού το βρω? Πότε? Είχα μπει στην αιματοθήκη κι άλλαζα.